επιθυμεί. Δεν μας επιτρέπεται να συμφωνήσουμε με αυτή την παραχάραξη της ιστορίας. Άνισα είναι μαζί μας, ένα μεγάλο μπράβο γιατί κανένας... Ελλάς, Μακεδονία! Ότι είναι η πατρίδα μας, ότι η Μακεδονία είναι η ελληνική και είναι ντροπή τους που θέλουν να πουλήσουν. Πρέπει επιτέλους η κυβέρνηση να ακούσει την ψυχή των Ελλήνων. Τι λέει η ψυχή? Η ψυχή φωνάζει αυτή τη στιγμή και μιλάει για μια Μακεδονία, μιλάει για μια Ελλάδα ελεύθερη. Δεν μπορεί να δίνουμε αυτά που μας ανήκουν. Να μην φοβηθούν, να σταθούν σταθεροί. Η ιστορία δεν μπορεί να παραγραφεί, δεν μπορεί να αλλοιωθεί. Είναι δεδομένη, είναι γραμμένη, οπότε είναι μία η Μακεδονία ελληνική. Πρώτον για τη Μακεδονία και δεύτερον είναι για μένα και μια ένα αντικυβερνητικό μήνυμα για όλα αυτά τα σκληρά μέτρα και τη φτωχοποίηση του ελληνικού λαού.